Η φάτσα του τύπου που κάθεται στη γωνία είναι. Λούζει και σκάει με. Και άλλη στο κινητό, η άλλη γιατί είναι στο κινητό καν. Ωραία, η άλλη έφαγε τείχο. Βίντεο που σου προκαλούν πόνο. Ο δικός μου πόνος κρυολογήματος δεν είναι τίποτα μπροστά στα βίντεο που θα δούμε. Πόσο μάλλον τα βίντεο που θα δούμε στο τέλος. Έχω μια χαζή. Νομίζω ότι αυτό ήταν και δεν ξέρω τι περίμενα να γίνει. Πραγματικά. Skateboards, ok. Όχ. Πτώση από skateboard ήταν κακό. Ήταν κακό. Πέφτουν εντάξει, πέφτουν και οι δύο. Με τον ίδιο τρόπο λες έγινε κάποιο glitch στο simulation. Οκ. Α, κάνουμε γιόγκα στο σπίτι γιατί είμαστε ηλίθιοι μάλλον. Και δεν έχει ο τύπος δύναμη ούτε πεντάχρονου και σκάνε πάνω σε ένα τραπέζι γυάλινο το οποίο σπάει και τα κάνει λαμπαντάρα. Η φάτσα του τύπου που κάθεται στη γωνία είναι ακριβώς η αντίδραση που πρέπει να έχει για αυτό που μόλις έγινε. Να ξέρετε. Εδώ έχουμε ένα backyard skate. Εντάξει, ποιος είσαι κάνει για να έχεις πει στα skate στην αυλή σου. Πόσο αμερικάνικο είναι αυτό το πράγμα, αλήθεια. Κάνω skate, πέφτει. Λούζει και σκάει με μούρι, πλευρό και όλο σκάει damage απ' έξω. Ο άλλος έφαγε full damage, τι έγινε ρε. Τον κάνανε πάνω από το σπίτι, έφαγε απ' έξω. Αγόρασε γρασίδεκης. Πω καλά. Στη συνέχεια έχουμε ποδήλατο σε δάσακι με κόλπα. Ο μπρο έσπασε το ποδήλατο του. What the heck. Και μετά πέσαν όλοι ντόμινο. Όχι, έμεινε ένα άτομο, έμεινε ζωντανό. Ένας. Το ποδήλατο το κάνει σπαγκάτο μαζί και αυτός επίσης. Ο άλλος κάνει 360 χωρίς να δει τι γίνεται, πέφτει πάνω του. Και ο άλλος στο μεταξύ, αυτός εδώ γωνία για τη ζωή του έτρεξε ρε, για να μην φάει ποδήλατο στη μούρη. Σκέψου να γυρνάς σπίτι και να έχεις ζάντα ποδήλατο εδώ ρε. Δηλαδή να έχεις ζάντα εδώ. Okay. Αυτό το έχω δει. Είναι για κάποιο λόγο στη μικρότερη βάρκα του κόσμου 7 άτομα και περιμένω να πάνε όλα καλά, Δεν θα πάει τίποτα καλά. Δεν θα πάει τίποτα. Ποτέ δεν θα πάει κάτι καλά. Πάει να βγει η κοπέλα. Και προφανώς η βάρκα πάει να αποδογυρίσει. Γιατί ξέρουμε φυσική, βάρος, θάλασσα. Πάμε λίγο. Έτσι ξέρω εγώ. Α, pole dancing. Αυτά ποτέ δεν πάνε καλά. Ακουμπάνε κόλλο. Γίνεται το γνωστό σε όλους μας. Ακουμποκόλλη. Κάνει άλλη τα δικά της και πάνε και δύο κάτω με τη μέση. Πάλι καλά. Συνήθως σε αυτά είναι που φεύγει ο πόλος από το ταβάνι και πέφτει όλο μαζί. Εδώ οι κοπέλες προπονούνται για το American Ninja Warrior. Για να δούμε τι θα γίνει. Parkour course, ok, τρώει damage μία. Η άλλη τρώει hit, τρώει σκοινιά, πέφτει με τη μούρη ανάποδα. Πέφτει και άλλη με το κεφάλι κάτω. Αυτό και ας έσκασε σε στρώμα πρέπει να πάνε σε αρκετά φίλοι. Γιατί έσκασε με πολύ δύναμη. Εδώ δικό σου κάνει κόλμα με πατίνι. Πέφτει και πέφτει και ένας μεθυσμένος με το κρασί το οποίο σπάει το κρασί του. Βέβαια σε αυτό το σημείο να πω ότι ο μεθυσμένος θα έπεφτε ούτως ή άλλως γιατί έχει πιει αλκοόλ. Πάμε μαζί. Αλκοόλ. Μην πίνετε πολύ Αλκοόλ. Γιατί θα γίνεται κόλος. Αυτό. Εδώ κάνουμε skate σε ένα πάρκο, φαντάζομαι. Και πέφτουν πάλι και οι δύο ταυτόχρονα. Τι σημαίνει με αυτά τα βίντεο. Εδώ κάνουμε καλλισθενική, μάλλον. Και σκάνε και οι δύο μαζί επίσης. Και ευτυχώς πάλι δεν πόνεσαν του θανατά γιατί έσκασαν σε άμμο. Πάλι καλά. Αυτό εδώ θα ήθελα να ήμουν ο οδηγός της βάρκας. Για να κάνω αυτό το πράγμα ακριβώς. Πέφτουν και οι 3 ή 4 πώς θα πάνω. Αυτό είναι ένα water sport το καλοκαίρι που το έχετε κάνει σίγουρα πολλοί από εσάς και εγώ έχω κάνει. Και ουσιαστικά κρατιέσαι από το φουσκωτό. Αλλά επειδή θα τραβά μια βάρκα πάει πάρα πολύ γρήγορα. Και τις περισσότερες φορές πέφτει κάτω όπως φύγανε αυτοί εδώ πέρα. Τι βλέπουμε εδώ. Α, πρόταση γάμου. Συγγνώμη, αυτή είναι η πιο fail πρόταση γάμου. Εδώ ο πόνος είναι emotional. Είναι emotional damage. Και σπάει η καρέκλα. Και τώρα είναι και physical πόνος. Πάρε τα δύο μαζί. Και ο σκύλος εκεί από πάνω. Όλα καλά. Εδώ βρασίκαμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Και η κάμερα. Κοιτάξτε μας, εδώ είμαστε πάρα πολύ όμορφοι. Ας βγάλουμε ένα aesthetic βίντεο. Και η μητέρα φύση λέει: σήμερα έχω άλλα σίδια για εσάς. Και τα έκανε όλα. Εδώ ανεβαίνουν δύο τύποι σε ένα σχετικά μικρό άλογο. Χωρίς σέλα για εξοπλισμό. Θα γίνει χαζομάρα. Ωραία. Να λες πάλι καλά που έφυγες ανάποδα και δεν έφαγες κλωτσιά από πέταλο αλόγου. Έχετε φάει ποτέ κλωτσιά από πέταλο αλόγου? Να έβγεσαι όχι. Να έβγεσαι να φας καλύτερα κλωτσιά στα τέτοια σου. Ξέρεις όμως τι σώζει από τον πόνο. Αυτή εδώ η μπλούζα Wins Minecraft την οποία θα βρεις στο Keter Shop. Με στατιστικά όπως 10 armor toughness, regeneration και resistance θα τη βρεις με πρώτο link στην περιγραφή ή εδώ πέρα επάνω για να την παραγγείλεις και να γίνει δική σου. Ναι, η μπλούζα δεν δίνει αυτά τα τσαπλά, το βγάλω από το κεφάλι μου. Δηλαδή, γιατί, πώς. Τι ακριβώς προσπαθεί να κάνει εδώ πέρα. Θα πάει λάθος, το βλέπετε. Αυτό το ζευγάρι θα είναι ένα ρομαντικό. Και άλλη στο κινητό, η άλλη γιατί είναι στο κινητό καν. Και σκάσαν και δύο κάτω με τη μούρη. Τα καμούρι. Η Μελέλη βλαχάκι. Εδώ αράζουν σε ένα σκαμπό, έχουν πιει μάλλον λίγο παραπάνω ουίσκι από ό,τι έπρεπε. Και η βραδιά πάει ωραία. Το γκομενάκι το έχουμε αγκαλιά πλέον. Αλλά το σκαμπό θα σου χαλάσει τα σχέδια. Και έτσι κάπως μάγκης μου ρίχνετε τις γκόμενες. Εδώ παίζουμε sumo fake με στολές. Και βαράνε κουτουλιές. Φίλε, αυτό ήταν το πιο επιθετικό φιλί που έχω δει ποτέ στη ζωή μου, έτσι. Ήταν με πάθος που λέμε. Αυτό είναι κλασικό Αμερικανιά. Βάζεις κάτω τάρπ, βρέχεις νερό σαπούνι και μετά φουσκωτό και σκάς σε θάλασσα. Αλλά είσαι τόσο άχρηστος που σκάς στην άμμο εν τέλει. Και τρως άμμο στη μούρη, έφαγες άμμο στη μούρη. Εντάξει, δεν νομίζω ότι πόνεσαι. Πιο πολύ αστείο ήταν για τους άλλους.
Α, εδώ έχουμε, ναι, τον κλασικό κάγκουρο του σχολείου μας που είχε ένα BMX και μας τάπριζε και μετά όταν πήγε 16 πήρε μηχανάκι, κρίτον 6. Μετά ο μάνα αυτός έγινε αυτός ο δίπος. Του φύγει η μηχανή, πάνω στα hot dog, πάει τα hot dog. Τώρα αυτός με τα hot dog θα σου βάλει τα hot dog στον. Ένα ζευγάρι πάνε στο γάμο. Θέλει να τον πάρει στην πλάτη της. Για ποιο λόγο? Σκάνε με τη μούρη κάτω. Γίνονται ρεζίλοι και σε βίντεο παγκοσμίως. Ποια είναι η λογική πίσω από αυτό? Λοιπόν, μωρό μου, θα σε πάρω στην πλάτη μου. Και ας είσαι 50 κιλά πιο βαρύς από μένα. Και θα γράφουμε και βίντεο. Κοίτα να δεις. Αν γίνει χαζομάρα όμως, το πώς θα είμαι 24 να βγάλω. Έχω πάρα πολλές αντοχές. Αυτοί έκαναν despawn, τι έγινε? Αυτοί φάγανε Del Character. Έχεις παίξει GTRP? Del Car φάγανε αυτοί, να ξέρεις. Οι άλλοι πρέπει να φύγει μέσα στα χόρτα, ρε. Εδώ είναι ένας! Ο άλλος που πήγε! Έχει φύγει στα χόρτα μέσα. Έχει κάνει εκεί τον κυπουρό κάνει τώρα. Κλαδεύει τα χορτάρια με τα στόμα του, ρε. Ωραία. Αν έχεις αδερφό ή πολύ καλό φίλο της κολλητό μικρός, το έχετε κάνει σίγουρα αυτό. Παίρνεις μπασκέτα, την κολλάς κάπου και παίζετε μπάσκετ στο σπίτι σου. Και λες, ρε φίλε, θα παίξουμε λίγο ήρεμα για να μην τα κάνουμε όλα χαμό εδώ μέσα. Αυτή εδώ είπε, όχι. Σήμερα θα τα κάνουμε και ο μπρο έσπασε την γυάλινη πόρτα του. Όχι απλά έσπασε, πέρασε από μέσα της. Ωραία, τη βλέπω εδώ. Ποδήλατο BMX μάλλον. Όχι, μόνο τερμπάκι είναι. Ο οποίος δεν κατάλαβα τι πολύ έγινε λόγω της κάμερας, αλλά μάλλον έφυγε πάνω σε κάμερα man με τη ρόδα. Αυτό είναι ανεβασμένο στο site. Εδώ είναι το κόκκινο site. Αυτό πρέπει να ανέβει στο πορτοκαλί site. Θυμάστε πριν κάτι που έλεγα για πεταλιές αλόγου και κλωτσιά στα μπαλάκια? Αυτός έφαγε ζώνη στα μπαλάκια, φίλε. Ζώνη. Να φας ζώνη στα μπαλάκια, ρε. Εδώ έχω ρωτήσει αρχικά γιατί αυτός κάθε και του μαστιγώνει τον κόλλο. Νούμερο 1. Νούμερο 2. Γιατί δεν φωνάζει καν. Και νούμερο 3. Αυτός πλέον δεν μπορεί να κάνει παιδιά, ρε. Αυτός έχει μείνει στήρος. Πλέον έχει ένα μπαλάκι. Το άλλο έφυγε γκολφ. Έφυγε όλοι μέσα βολέ. Πάμε έτσι. Το έχω δει το βίντεο. Σκάει γλίστρα με την παντόφλα η άλλη. Πάει το ποτό. Σκάει μετά. Φωνάζει αυτή. Βγαίνει ο άλλος γυμνός με τη βράκα και κολοχανάδρα 2 ευρώ. Σκάει και αυτός από πριν, τρώει damage. Πώς το πάτωμα δεν έβασε στα 2 δεν ξέρω. Όχι. Αυτό είναι πάλι παρέα μετά από κλαμπ ή έτσι βράδυ με αρκετές μπύρες μέσα τους. Τι θα κάνουμε σήμερα για να μ***τούμε? Θα πάμε σε ένα στενάκι με 2 άστεγους και θα πάρουμε αυτές τις 2 μπάλες γυμναστηρίου και θα τρέξουμε ένας πάνω στον άλλον. Ποιος θα φάει την. Ωραία, η άλλη έφαγε τείχο. Η άλλη δάγωσε τείχο, ρε. Εδώ έχουμε παρέα στο πάρκο. Κάνουνε free break. Κάνανε κάτι σε φάση καράτε. Μόνο που όλος έφαγε ντάμα στο κεφάλι, ρε. Έφαγε κλωτσιά 360. Rollers. Αυτό είναι τόσο κακό, αλλά τόσο satisfying γιατί είναι πολύ. Σκάει, πέφτει ένας και πέφτει ντόμινο. Δεν κατάλαβα καν τι γίνεται. Ήταν τόσο πολύ και απλά πέφτανε σώματα. Αυτοί εδώ θα φύγουν είτε γιτ είτε με ξερατά, με μετούς. Ωραία, φύγανε με γιτ από ό,τι φαίνεται. Αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να το κάνω. Είναι και καλά προσομοίωση ταυρομαχιών. Όχι ακριβώς ταυρομαχιών που είσαι πάνω στον ταύρο και το καβαλάς. Ροντέο νομίζω λέγεται. Και είναι αμερικάνικο full. Και υπάρχουν τέτοιοι προσομοίωτες σε διάφορα μπαράκια που ανεβαίνουν στον ταύρο πάνω. Και είναι ένας και καλά μηχανικός ταύρος ο οποίος σε κουνάει. Αυτός όμως ο ταύρος νιώθω ότι κουνάγε πάρα πολύ λίγο. Ωραία, ο ταύρος κουνάει πάρα πολύ λίγο και αυτές οι 2 κοπέλες έχουν πιει πάρα πολύ αλκοόλ. Εδώ, άλμα εις ύψος νομίζω είναι αυτό. Δεν είμαι σίγουρος πόσο σε τι είναι. Αυτός έκανε τον εφιάλτη την πραγματικότητα. Σε αυτό το Ολυμπιακό άθλημα πάντα είχα τον εφιάλτη ότι τι θα γίνει αν μου καρφωθεί το κοντάρι. Δηλαδή, όπως πέφτω, μου καρφωθεί το κοντάρι. Ή αν γίνει αυτό. Και τώρα δεν έφυγε με τόσο δύναμη. Σκέψτε να φύγει σαν ακόντιο, ξέρω εγώ, να καρφωθεί κάπου. Φίλε, αυτό είναι χεσίδιο. Τι βλέπουμε? Τι είδα μόλις τώρα? Βλέπανε μάλλον κάποιο είδους αγώνα. Ποδόσφαιρο μάλλον. Ο άλλος του πέταξε μια μπύρα. Μάλλον μπύρα ήτανε. Με δύναμη. Και έσκασε στην οθόνη. Για ποιο λόγο να του πετάξει την μπύρα, νούμερο 1. Για ποιο λόγο με δύναμη. Και για ποιο λόγο ενώ είναι μπροστά από την τηλεόραση. Άμα γινόταν αυτό σε Boys Night που έχετε μαζευτεί να δείτε ποδόσφαιρο και γινόταν αυτό. Αυτός που πέταγε την μπύρα τον έχουμε ξεκληρίσει από την οικογένεια. Τον έχουμε κάνει μπαν από τη χώρα και έχει φύγει στον πλανήτη στον Άρη. Οπα. Πάρτα! Αυτό, παιδιά, ήταν σκεμμένο, το έχω δει κι εγώ. Έχω κάνει στο Mortal Kombat. Λέγεται κίνηση 2 πόδια στο κεφάλι. Πάρτο εδώ. Ο τύπος μετά από αυτό έμεινε knockout, δηλαδή βαράς WWE, παπ, 2-3. Αυτό ήταν actually ήταν αστείο. Εδώ ο φίλος μας ο Master Ninja, Master Karate, Karateka, Χαλβατέκα. Και έχει κάτι ναντσάκου και πάμε μια λάμπα. Λάμπα πλέον δεν έχει και ακούστε κραυγή. Έκανε σαν κοτόπουλο. Θέλω να γκρεμίσουμε μάλλον αυτό το κτηριάκι εδώ, το hat, τι είναι. Και έτσι όπως το βάλε το σκηνή, τράβηξε το σκηνή και το κομμάτι έπεσε πάνω στο τζάμι. Είδα καλά. Όντως! Ρε φίλε, έσκασε πάνω στο τζάμι. Ποια είναι καν η πιθανότητα, ρε φίλε, πραγματικά. Τι έγινε εδώ? Δεν παρακολουθούσα, 2 ποδηλάτες.
ο οποίος τρακάρα μεταξύ τους και απλά πέσανε. Να ξέρει, μικρός, είχα το φόβο με τα ποδήλατα μην πέσω και μπλεχτούν τα πόδια μου κάπου στο ποδήλατο και σπάσω κανένα πόδι. Είχα πολύ τέτοιο φόβο μικρός. Όλα αυτά πλέον δεν έχω, αλλά επειδή δεν θέλω να πονέσω άλλο σήμερα, γιατί ήδη πόνεσα αρκετά και πονάω από πριν, θα αφήσω κάπου αυτό το βίντεο με τα βίντεο που πονάνε. Και αν εσύ κάνεις ένα like και κάνεις μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι, ίσως κάνουμε και part 2 με περισσότερα βίντεο που πονάνε. Για τώρα όμως, αν θες παραπάνω react, δες αυτό το βίντεο στο οποίο άνθρωποι είχαν να κάνουν μία δουλειά και την απέτυχαν.